Το Ghost 19th είναι μια βαθιά συναισθηματική και υπερφυσική ιστορία αγάπης μεταξύ του Sam και της Molly, η οποία άγγιξε τις καρδιές εκατομμυρίων θεατών με αξέχαστες στιγμές και εξαιρετικές ερμηνείες των Patrick Swayze, Demi Moore και Whoopi Goldberg. 35 χρόνια αργότερα, η ταινία παραμένει ένα διαχρονικό κλασικό. Αλλά οι πραγματικές ζωές των ηθοποιών είναι γεμάτες τραγωδία και μυστικά γεμάτα εκπλήξεις. Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε τα πραγματικά ονόματα και τις μυστηριώδεις ιστορίες που προσπάθησαν να κρύψουν. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι. Πάμε! Patrick Swayze ως Sam Wheat. Ο Patrick Swayze, γεννημένος στις 18 Αυγούστου 1952, ήταν ένας από τους πιο διάσημους αστέρες του Hollywood, γνωστός για τους ρομαντικούς, δυνατούς και κωμικούς του ρόλους σε ταινίες blockbuster. Το 1990, σε ηλικία 38 ετών, κατέκτησε τον κόσμο με τον ρόλο του ως Sam Wheat στην ταινία Ghost, μια από τις πιο εμβληματικές ρομαντικές ταινίες όλων των εποχών, όπου αυτός και η Demi Moore δημιούργησαν τη θρυλική στιγμή με τον περιστρεφόμενο τροχό από πυλό. Η ταινία Ghost όχι μόνο του χάρισε μια υποψηφιότητα για χρυσή σφαίρα, αλλά έγινε και η ταινία με τα υψηλότερα έσοδα του 2009. Ωστόσο, πίσω από τη λάμψη και την έγκλη, η ζωή του Patrick Swayze δεν ήταν καθόλου ομαλή. Πάλευε με τον εθισμό στο αλκοόλ κατά τη διάρκεια της νεότητάς του και πάντα αντιμετώπιζε τη σκιά του οδυνηρού παρελθόντος του όταν έχασε τον πατέρα του. Ωστόσο, η μεγαλύτερη πρόκληση ήρθε το 2008, όταν διαγνώστηκε με καρκίνο του παγκρέατος σε τελικό στάδιο. Για να κατανοήσουμε πλήρως το βάθος της συμβολής του Patrick Swayze στην ταινία Ghost, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν ήταν η πρώτη επιλογή του στούντιο για τον ρόλο του Sam Wheat. Ο σκηνοθέτης Jerry Zucker αρχικά ήθελε έναν πιο παραδοσιακό αστέρα δράσης ή κωμικό, αλλά ο Swayze πάλεψε για τον ρόλο αφού διάβασε το σενάριο και έκλαψε. Ένιωσε μια βαθιά πνευματική σύνδεση με τον αγώνα του χαρακτήρα να επικοινωνήσει με τη μετά θάνατον ζωή, ένα συναίσθημα που είχε τις ρίζες του στην απώλεια του ίδιου του πατέρα, του Jesse Swayze, ο οποίος πέθανε από καρδιακή προσβολή το 1982. Αυτή η προσωπική θλίψη τροφοδότησε τα ακατέργαστα συναισθήματα που παρατηρήθηκαν στην τελική σκηνή, όπου ο Sam αποχαιρετά τη Molly. Τα δάκρυα ήταν αληθινά, που προέρχονταν από την άλλη τη θλίψη του Patrick. Επιπλέον, το υπόβαθρο του Swayze ως εκπαιδευμένου χορευτή μπαλέτου, έχοντας σπουδάσει στις διάσημες σχολές μπαλέτου Joffrey και Harkness, έφερε μια μοναδική σωματική χάρη στον ρόλο. Demi Moore ως Molly Jensen ή Demi Moore, γεννημένη στις 11 Νοεμβρίου 1962. Είναι μια από τις πιο επιδραστικές και διάσημες ηθοποιούς του Hollywood. Το 1990, σε ηλικία 27 ετών, έγινε αισθητή με τον ρόλο της ως Molly στην ταινία Ghost, μια θρυλική ταινία που παρουσιάζει μια συγκινητική ερωτική σκηνή μεταξύ αυτής και του Patrick Swayze. Η ταινία όχι μόνο απέφερε πάνω από $505 εκατομμύρια, αλλά έκανε και την Moore μια από τις πιο αγαπημένες ηθοποιούς, εκτοξεύοντας την καριέρα της στην άνοδο. Ωστόσο, πίσω από την κορύφωση της καριέρας της βρισκόταν μια προσωπική ζωή γεμάτη σκαμπανεβάσματα. Η Moore πέρασε από 3 γάμους με διάσημους άνδρες, συμπεριλαμβανομένου του μουσικού Freddie Moore, του ηθοποιού Bruce Willis και του ηθοποιού Ashton Kutcher. Ο γάμος της με τον Bruce Willis διήρκεσε από το 1987 έως το 2000 και απέκτησαν 3 κόρες. Ωστόσο, παρά το διαζύγιό τους, η ερμηνεία της Demi Moore στην ταινία Φάντασμα καθορίστηκε από την ευαλωτότητά της, ειδικά από την ικανότητά της να κλαίει αμέσως μόλις κυλούσε ένα δάκρυ στο μάγουλό της. Ένα ταλέντο που ο σκηνοθέτης Jerry Zucker βρήκε υπνοτικό. Το εμβληματικό κοντό κούρεμά της στην ταινία ήταν στην πραγματικότητα ένα ρίσκο. Το έκοψε χωρίς να ενημερώσει το στούντιο, προκαλώντας αρχικά πανικό μεταξύ των στελεχών που φοβόντουσαν ότι θα κατέστρεφε τη ρομαντική γοητεία της ταινίας. Άντε αυτού, έγινε μια παγκόσμια τάση, συμβολίζοντας τη σύγχρονη, ανεξάρτητη γυναίκα. Η διάσημη σκηνή κεραμικής, συχνά παρωδημένη, ήταν απίστευτα τεχνικά απαιτητική για κινηματογράφηση, αλλά η χημεία μεταξύ της Moore και της Swayze μετέτρεψε την ακατάστατη συνεδρία στροβιλισμού με πυλό σε μια από τις πιο ερωτικές στιγμές στον κινηματογράφο χωρίς καθόλου γυμνό. Ο ρόλος εκτόξευσε την Moore στο να γίνει η πιο ακριβοπληρωμένη ηθοποιός στο Hollywood, στα μέσα της δεκαετίας του 1990, όπου έσπασε τα εμπόδια κερδίζοντας μισθό $12,5 εκατομμυρίων για το striptease
Ο Βίνσεντ Σκιαβέλη ως το φάντασμα του μετρό. Ο Βίνσεντ Άντριου Σκιαβέλη, γεννημένος στις 11 Νοεμβρίου 1948 στο Μπρούκλιν της Νέας Υόρκης, ήταν ηθοποιός γνωστός για τους μοναδικούς ρόλους του σε ταινίες όπως το Φάντασμα του 1990, το Αμαντέους του 1984, το Όνειρο του Κούκου του 1975 και το Batman Returns του 1992. Με το χαρακτηριστικό του θλιμμένο πρόσωπο και το μοναδικό του στυλ υποκριτικής, ο Σκιαβέλη άφησε το στίγμα του στο κοινό, ειδικά με τον ρόλο του ως φάντασμα του μετρό στην ταινία Φάντασμα. Παρά τα σοβαρά προβλήματα υγείας λόγω του συνδρόμου Μάρφαν, διατήρησε μια επιτυχημένη καριέρα και ήταν αγαπητός για τους αξιομνημόνευτους δευτερεύοντες ρόλους του. Η καριέρα του Σκιαβέλη διήρκεσε αρκετές δεκαετίες με πολυάριθμους ρόλους στον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Ωστόσο, η προσωπική του ζωή δεν ήταν λιγότερο ταραχώδης, σημαδεμένη από έναν επώδυνο γάμο και δυσκολίες στην οικογενειακή ζωή. Η σωματική εμφάνιση του Βίνσεντ Σκιαβέλη ήταν αποτέλεσμα του συνδρόμου Μάρφαν, μιας γενετικής διαταραχής που επηρεάζει τον συνδετικό ιστό του σώματος, δίνοντάς του ένα εξαιρετικό ύψος 1,88 μέτρα, επιμήκη δάχτυλα και μια χαρακτηριστική δομή του προσώπου. Αν και η πάθησή του προκαλούσε σωματικό πόνο και τελικά εκφύλιση των αρθρώσεων, ο Σκιαβέλη τον μετέτρεψε έξυπνα στο μεγαλύτερο πλεονέκτημά του ως ηθοποιός χαρακτήρων, συχνά υποδιόμενος σε κεντρικούς, απόκληρους ή υπερφυσικά όντα. Στην ταινία Ghost, η ερμηνεία του ως Ghost of the Subway είναι καθοριστική. Είναι μια βασανισμένη ψυχή που διδάσκει στον Sam Wheat πώς να διοχετεύει τα συναισθήματά του για να κινεί αντικείμενα. Η σκηνή ήταν σωματικά απαιτητική, απαιτώντας από τον Σκιαβέλη να επιδεικνύει έντονη, νιανιάκη ενέργεια καθώς επικοινωνούσε με τον αόρατο κόσμο. Εκτός οθόνης, ο Σκιαβέλη ήταν ένας άνθρωπος με εκπληκτική ευγένεια και εκλεπτισμένο γούστο. Ήταν ένας διάσημος συγγραφέας μαγειρικής και σεφ, συγγραφέας αρκετών βιβλίων μαγειρικής, συμπεριλαμβανομένων των Μπρουκουλίνα America και Many Beautiful Things, τα οποία κατέγραφαν την αγάπη του για τη σικελική κουζίνα και τις ιστορίες του παππού του. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Σκιαβέλη έκανε μια ριζική αλλαγή επιστρέφοντας στο Πολίτσι Τζενεροσά, το μικρό χωριό της Σικελίας από το οποίο είχαν μεταναστεύσει οι παππούδες του. Εκεί έζησε σε ένα σπίτι χωρίς θέρμανση, βυθιζόμενος στην τοπική κουλτούρα και την αφήγηση ιστοριών. Έγινε μια αγαπημένη φιγούρα στην πόλη, συχνά τον έβλεπαν να συνομιλεί με τους ντόπιους στην πλατεία, αντί να ζει σαν στάρ του Χόλιγουντ. Έγραψε για τη θεραπευτική δύναμη της επιστροφής στις ρίζες κάποιου. Αρμέλια Μακουίν ως Κλάρα, αδερφή της Όντα Μέι. Γεννημένη ως Αρμέλια Όντρεϊ Μακουίν στις 6 Ιανουαρίου 1952 στο Southern Pines της Βόρειας Καρολίνας. Ήταν μια ταλαντούχα ηθοποιός, περισσότερο γνωστή για τον ρόλο της ως Κλάρα, ενός δευτερεύοντος αλλά σημαντικού χαρακτήρα στην ταινία Ghost του 1992, που περιλάμβανε τις ζωές των κύριων χαρακτήρων. Την εποχή των γυρισμάτων της ταινίας Ghost, η Μακουίν ήταν 38 ετών και είχε ήδη κάνει όνομα στο Broadway, κυρίως στο musical Ain't Misbehavin'. Ωστόσο, η ζωή της δεν ήταν καθόλου ομαλή. Η Μακουίν είχε ένα ταραχώδες ρομαντικό παρελθόν και περίπλοκες οικογενειακές σχέσεις που οδήγησαν σε συναισθήματα μοναξιάς και απομόνωσης. Έζησε μόνη, δεν είχε παιδιά και αντιμετώπισε πολλές προκλήσεις στη ζωή. Παρά την καλλιτεχνική της επιτυχία, πάλεψε με την απομόνωση και την ανασφάλεια στα τελευταία της χρόνια. Πέθανε στις 3 Οκτωβρίου 2002, σε ηλικία 68 ετών, από φυσικά αίτια, την εποχή του θανάτου της. Η Μακουίν είχε μια περιουσία αξίας περίπου $500,000. Η τέφρα της αποτεφρώθηκε και επιστράφηκε στην οικογένειά της. Την θυμούνται ως μια ταλαντούχα ηθοποιό, της οποίας η ζωή ήταν γεμάτη προκλήσεις και θλίψη. Στην ταινία Φάντασμα, η Αρμέλια Μακουίν υποδίθηκε την Κλάρα, μία από τις βοηθούς και αδερφές της Όντα, μαζί με την Γκέιλ Boggs, η οποία υποδίθηκε την άλλη αδερφή, τη Λουίζ. Ο Μακουίν έπαιξε έναν βασικό κωμικό ρόλο που εξισορροπούσε τα στοιχεία θρίλερ και ρομαντισμού της ταινίας. Η δυναμική μεταξύ των αδερφών και της Γκούπι Γκόλντμπεργκ ήταν ηλεκτρική. Απεικόνιζαν σκεπτικισμό και οικογενειακούς καυγάδες που έμοιαζαν απίστευτα αυθεντικοί. Μία από τις πιο αξιομνημόνευτες σκηνές της Μακουίν είναι στην τράπεζα, όπου αυτοί και η Όντα Μέι προσπαθούν απεγνωσμένα να κλείσουν τον λογαριασμό πριν τις πιάσουν. Οι αντιδράσεις και η χαοτική της ενέργεια βοήθησαν να πουλήσουν την ένταση και το χιούμορ της ληστείας. Πριν από την κινηματογραφική της φήμη, η Μακουίν ήταν ένα τεράστιο αστέρι στη σκηνή. Ήταν μέλος του αρχικού cast του βραβευμένου με Tony Musical «Δεν είναι άτακτη» και έκανε τον ντεμπούτο της το 1978. Η ερμηνεία της σε αυτό το έργο ήταν τόσο επενετική που κέρδισε ένα βραβείο Theatre World.
Παρά την έντονη και χαρούμενη υποκριτική της επισκηνής, τα τελευταία χρόνια της ζωής της McQueen ήταν πιο ήσυχα και σημαδεύτηκαν από προβλήματα υγείας. Συνέχισε να εργάζεται στην τηλεόραση, εμφανιζόμενη σε σειρές όπως το The Fresh Prince of Bel-Air και το Heart of Dixie, όπου υποδίθηκε τη Sula Whittaker, την medium της πόλης, μια υπόκλιση στις πνευματικές της ρίζες. Vivian Bunnell ως Ορτίσια. Η Vivian Bunnell γεννήθηκε στις 23 Μαΐου 1924 στην Αντίγκουα, στις Βρετανικές Δυτικές Ινδίες. Ήταν μια γνωστή ηθοποιός και τραγουδίστρια καλύψο. Σε ηλικία 66 ετών, το 1990, εμφανίστηκε στην ταινία Ghost. 1990, ως Ορτίσια, ένας χαρακτήρας που ανέδειξε την ισχυρή και έντονη προσωπικότητα της ταινίας. Αυτός ο ρόλος σηματοδότησε ένα από τα αξιομνημόνευτα σημεία καμπής στην καριέρα της Vivian, αν και συχνά αναλάμβανε δευτερεύοντες ρόλους τόσο στην τηλεόραση όσο και στον κινηματογράφο. Η Bunnell ξεκίνησε την καριέρα της στο τραγούδι τη δεκαετία του 1940, όταν έγινε γνωστή με το καλλιτεχνικό ψευδόνυμο Enid Mosier, προσφέροντας συναρπαστικές ερμηνείες καλύψο. Ήταν μια από τις κορυφαίες καλλιτέχνηδες του είδους εκείνη την εποχή, εμφανιζόμενη σε γνωστά κλαμπ και θέατρα. Τη δεκαετία του 1950 μετακόμισε στις Ηνωμένες Πολιτείες και συνέχισε την καριέρα της στο τραγούδι. Η Vivian Bunnell, συχνά αναφερόμενη ως Enid Mosier στα πρώτα της χρόνια, έφερε μια ολόκληρη ζωή υποκριτικής εμπειρίας στον μικρό αλλά επιδραστικό ρόλο της στο Ghost. Υποδίθηκε την Ορτίσα, μια γυναίκα που πηγαίνει στην Onda Mae Brown για μια συνεδρία για να επικοινωνήσει με τον σύζυγό της. Η σκηνή είναι κομβική, επειδή είναι η στιγμή που ο Sam Wheat έρχεται για πρώτη φορά σε επαφή με τον φυσικό κόσμο μέσω της Onda Mae. Ο σκεπτικισμός της Bunnell και το τελικό σοκ όταν η Onda Mae ακούει πραγματικά τον νεκρό σύζυγό της, λέει ότι του αρέσουν τα μαλλιά σου. Λέει ότι του αρέσει ο τρόπος που μυρίζουν. Παρέχουν στο κοινό την πρώτη επιβεβαίωση ότι η Onda Mae δεν είναι μία εντελώς απατεώνισσα, ακόμα κι αν νομίζει ότι είναι. Η αντίδραση της Bunnell, μια μετατόπιση από τον θυμό στο δέος, αγκυροβολεί το υπερφυσικό στοιχείο στην πραγματικότητα. Ρίκα Wiles ως Willie Lopez. Ο Ρίκα Wiles, γεννημένος στις 14 Οκτωβρίου 1952 στο Μανχάταν, ήταν κωμικός και ηθοποιός πορτορικανικής καταγωγής, γνωστός περισσότερο για τον ρόλο του ως Willie Lopez, του δολοφόνου στην κλασική ταινία Ghost, 1990. Στην ηλικία των 37 ετών, όταν πρωταγωνίστησε σε αυτήν την ταινία, ο Άβιλες έδωσε μια εξαιρετική ερμηνεία ως ο κακός, βοηθώντας την ταινία να κερδίσει αρκετές υποψηφιότητες για Όσκαρ και αφήνοντας μια διαρκή εντύπωση στο κοινό. Ωστόσο, η καριέρα του διακόπηκε σοβαρά από προβλήματα που σχετίζονται με τον εθισμό και την κατάχρηση ουσιών, τα οποία οδήγησαν στην απομόνωση και τα οικονομικά του προβλήματα. Η ζωή του Άβιλες ήταν γεμάτη σκαμπανεβάσματα. Αν και ξεκίνησε την καριέρα του με μεγάλες υποσχέσεις και έγινε γνωστός ως ένας ταλαντούχος stand-up κωμικός, δεν μπόρεσε να ξεπεράσει τις δοκιμασίες της ζωής, κάτι που τον οδήγησε σε μια προσωπική ζωή γεμάτη δυσκολίες. Εμφανίστηκε σε άλλες ταινίες όπως το The Godfather Part 3, 1990. Ο Ρικ Άβιλες, συχνά αναφέρεται ως Ρικ Άβιλες, ήταν μια δύναμη της φύσης στη σκηνή της, κωμωδίας της Νέας Υόρκης, πολύ πριν τρομοκρατήσει το κοινό ως εκτελεστής Willie Lopez. Ξεκίνησε την καριέρα του ως street performer στο Greenwich Village, τελειοποιώντας το ομό, ενεργητικό στυλ κωμωδίας που τελικά του εξασφάλισε μια θέση ως παρουσιαστής του It's Showtime στο Apollo. Η κωμωδία του ήταν αιχμηρή, παρατηρητική και βαθιά ριζωμένη στη λατινοαμερικανική του κληρονομιά και στις σκληρές πραγματικότητες των δρόμων της Νέας Υόρκης. Αυτό το υπόβαθρο τον έκανε ιδανικό για τον ρόλο του Willie Lopez. Έφερε μια γνήσια, απειλητική ένταση στον χαρακτήρα που ένας πιο εκλεπτισμένος ηθοποιός θα μπορούσε να χάσει. Στο Ghost, η σωματική του ερμηνεία κατά τη διάρκεια των σκηνών μάχης με τον Patrick Swayze ήταν έντονη και η σκηνή θανάτου του χαρακτήρα του να σύρεται στο σκοτάδι από δαιμονικές σκιές παραμένει μια από τις πιο τρομακτικές σκηνές σε μια ταινία PG-13, χρησιμεύοντας ως ένα ζωφερό ηθικό αντίστιγμα στην άνοδο του Σαμ. Ο Φιλ υποδίεται το φάντασμα ενός ασθενοφόρου. Φάντασμα. Ο Φιλ Λίντς, γεννημένος στις 6 Απριλίου 1916 στη Νέα Υόρκη, ήταν ένας ταλαντούχος ηθοποιός, γνωστός για την ιδιαίτερη εμφάνισή του και το μοναδικό του στυλ υποκριτικής. Γνωστός για τους κωμικούς δευτερεύοντες ρόλους του σε ταινίες και τηλεοπτικές εκπομπές. Ο Λίντς έγινε ένας ηθοποιός χαρακτήρων που το κοινό δεν θα μπορούσε ποτέ να ξεχάσει, με το ζαρωμένο πρόσωπό του, τα διωγγωμένα μάτια του και τη μύτη του σε στυλ Jimmy Durante.
Ήταν περισσότερο γνωστός για τους ρόλους του ως απατεώνας, προδότης ή ασυνήθιστος χαρακτήρας που πάντα έφερνε μια άβρα μυστηρίου. Τη δεκαετία του 1940, ο Λίντς ξεκίνησε την καριέρα του στη βιομηχανία του θεάματος ως stand-up κωμικός σε διάσημα νυχτερινά κέντρα στα όρη Κάτσκιλ. Άνοιξε παραστάσεις για μεγάλα ονόματα όπως η Μπάρμπαρα Στράιζαντ και ο Χάρι Μπελαφόντε. Αφού εργάστηκε στο Μπρόντγουεϊ και υπηρέτησε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Λίντς ενεπλάκη στο κύμα Μακάρθι, το οποίο επηρέασε την καριέρα του. Ωστόσο, συνέχισε να εργάζεται, αναλαμβάνοντας μικρούς ρόλους σε ταινίες και τηλεοπτικές εκπομπές, κυρίως ως Δόκτορ. Σαν στην ταινία «Το μωρό της Ρόσμαρι» το 1968. Η καριέρα του Λίντς γνώρισε κάποια επιτυχία. Ο ρόλος του Φιλ Λίντς στην ταινία Ghost είναι σύντομος, αλλά αξιομνημόνευτος. Ως το φάντασμα των επιγόντων περιστατικών, στοιχειώνει την αίθουσα αναμονής του νοσοκομείου, περιμένοντας με αιμονή να φωνάξουν το όνομά του παρά το γεγονός ότι είναι νεκρός. Ο χαρακτήρας εξυπηρετεί μια βασική αφηγηματική λειτουργία. Εισάγει τον Σαμ και το κοινό στην έννοια των πνευμάτων της γης. Πνευμάτων τόσο δεμένων με τις θνητές τους ρουτίνες ή τα προβλήματά τους που δεν μπορούν να προχωρήσουν. Ο Λίντς υποδίεται τον ρόλο με ένα μείγμα κωμωδίας και υπαρξιακού τρόμου, αποτυπώνοντας τέλεια το καθαρτήριο της αίθουσας αναμονής. Η ατάκα του, στην οποία ρωτάει αν η νοσοκόμα φώναξε το όνομά του, προσθέτει μια πινελιά μαύρου χιούμορ σε μια τραγική κατάσταση. Αυτή η ικανότητα να συνδυάζει το αστείο με το θλιβερό υπήρξε σήμα κατά τεθέν της καριέρας του Λίντς, η οποία βελτιώθηκε όλα αυτά τα χρόνια στο κωμικό κύκλωμα Borscht Belt των Catskills. Η ιστορία της ζωής του Λίντς αποτελεί επίσης απόδειξη της επιβίωσής του ενάντια στις πολιτικές διώξεις. Κατά τη διάρκεια του κόκκινου τρόμου της δεκαετίας του 1950, μπήκε στη μαύρη λίστα επειδή αρνήθηκε να κατονομάσει ονόματα ενώπιον της Επιτροπής Αντιαμερικανικών Δραστηριοτήτων της Βουλής. Του απαγορεύτηκε η συμμετοχή στην τηλεόραση και τον κινηματογράφο για χρόνια, γεγονός που τον ανάγκασε να βασίζεται αποκλειστικά σε παραστάσεις σε νυχτερινά κέντρα για να επιβιώσει. Ήταν μια περίοδος μεγάλων επαγγελματικών δυσκολιών, αλλά αρνήθηκε να συμβιβαστεί με τις αρχές του. Σταδιακά ξαναέχτισε την καριέρα του και έγινε ένα οικείο πρόσωπο στις δεκαετίες του 1970, του 1980 και του 1990 σε κωμικές σειρές όπως τα Golden Girls, Friends και Ally McBeal. Συχνά έπαιζε τον γκρινιάρη γέρο ή τον σοφό εκεντρικό. Είναι ενδιαφέρον ότι, παρά τη μοναχική ιδιωτική του ζωή, ήταν ένας έξυπνος επενδυτής. Τόνι Γκόλντγκουιν ως Καρλ Μπρούνερ. Ο Άντονι Χάουαρντ Γκόλντγκουιν, γεννημένος στις 20 Μαΐου 1960 στο Λος Άντζελες. Είναι Αμερικανός ηθοποιός, τραγουδιστής, παραγωγός και σκηνοθέτης. Το αποκορύφωμα της καριέρας του ήταν ο ρόλος του ως Καρλ Μπρούνερ, του προδότη στην καλτ ταινία Ghost 1990, όταν ήταν μόλις 30 ετών. Αυτός ο ρόλος του έφερε όχι μόνο παγκόσμια προσοχή, αλλά και μια υποψηφιότητα για βραβείο Saturn. Εκτός από την κινηματογραφική του επιτυχία, ο Γκόλντγκουιν διακρίθηκε επίσης σε βιογραφικές ταινίες όπως το Nixon 1995 και το From the Earth to the Moon 1998, καθώς και σε πρωταγωνιστικούς ρόλους σε ταινίες όπως το The Last Samurai 2003 και το Divergent 2014. Παρά τη λαμπρή καριέρα του, η προσωπική ζωή του Γκόλντγκουιν δεν ήταν χωρίς προκλήσεις. Παντρεύτηκε την σχεδιάστρια παραγωγής Τζέιν Μάσκι το 1987 και έχουν 2 κόρες. Ο Τόνι Γκόλντγκουιν κατάγεται από μια πραγματική βασιλική οικογένεια του Χόλιγουντ. Είναι εγγονός του Σάμιουελ Γκόλντγκουιν, του θρυλικού μεγιστάνα και ιδρυτή των MGM και Samuel Goldwyn Films, και γιος του παραγωγού, Σάμιουελ Goldwyn Jr. Παρά το ιστορικό του, ο Τόνι ήταν αποφασισμένος να πετύχει με τα δικά του προσόντα, συχνά κρύβοντας τις οικογενειακές του διασυνδέσεις στα πρώτα του χρόνια για να αποφύγει τις κατηγορίες για νεποτισμό. Ο ρόλος του ως Καρλ Μπρούνερ στο Ghost ήταν ένα αριστούργημα στην απάτη. Υποδίθηκε τον χαρακτήρα με τόση γοητεία και συμπαθητικότητα στο πρώτο μισό που το κοινό, όπως ο Sam Wheat, ένιωσε πραγματικά προδομένο όταν αποκαλύφθηκε η αληθινή του φύση. Ο Γκόλντγκουιν αστιεύτηκε σε συνεντεύξεις ότι για χρόνια μετά την ταινία οι σερβιτόρες αρνούνταν να τον εξυπηρετήσουν και οι άνθρωποι τον κοίταζαν άγρια στο δρόμο, μια απόδειξη του πόσο αποτελεσματικός ήταν στο να υποδίεται έναν κακό. Αυτός ο ρόλος του άνοιξε την πόρτα να δανείσει τη φωνή του στον ομώνυμο χαρακτήρα στην ταινία Ταρζάν της Disney, η Άλμα Μπελτράν, ως η γυναίκα φάντασμα.
Η Άλμα Λεωνόρ Μπελτράν, γεννημένη στις 22 Αυγούστου 1919 στην Κανάνεα της Σονόρα του Μεξικού. Το 1990, σε ηλικία 70 ετών, η Άλμα εμφανίστηκε στη σειρά Ghost ως η γυναίκα φάντασμα, δίνοντας μία εντυπωσιακή ερμηνεία. Η ζωή της Άλμα ήταν γεμάτη προκλήσεις. Αντιμετώπισε την ξαφνική απώλεια του συζύγου της, Ορλάντο Αλφρέντο Μπελτράν, το 1957, όταν πέθανε από καρδιακή προσβολή σε ηλικία 51 ετών. Έμεινε χήρα και μεγάλωσε μόνη της 2 παιδιά. Παρά τα αυτά, η Άλμα δεν τα παράτησε. Συνέχισε την καριέρα της στην υποκριτική και δημιούργησε μια σταθερή ζωή. Ο ρόλος της Άλμα Μπελτράν στην ταινία Ghost είναι μία από τις πιο αστείες και οπτικά πιο εντυπωσιακές στιγμές της ταινίας. Υποδίεται τη γυναίκα φάντασμα που λιποθυμά όταν βλέπει τον Σαμ Γκουίτ να πηδάει μέσα από μια κλειστή πόρτα. Ο χαρακτήρας της χρησιμεύει ως κωμική υφή στον κόσμο των φαντασμάτων, δείχνοντας ότι ακόμη και στη μετά θάνατον ζωή, τα φαντάσματα μπορούν να είναι σοκαριστικά και δραματικά. Αν και δεν υπάρχουν ατάκες σε αυτή τη συγκεκριμένη σκηνή, η σωματική της κωμωδία, η ανάσα και η λιποθυμία αναδεικνύει τον έμπειρο συγχρονισμό της. Αυτό ήταν σύμφωνο με τη μακρά καριέρα της. Η Μπελτράν ήταν πρωτοπόρος για τις Λατίνες ηθοποιούς στο Χόλιγουντ, σε μια εποχή που οι ρόλοι ήταν σπάνιοι και συχνά στερεοτυπικοί. Αρνήθηκε να είναι αόρατη, δουλεύοντας σταθερά για πάνω από 5 δεκαετίες σε ταινίες όπως το Blue Thunder και το Marathon Man. Εκτός οθόνης, η Μπελτράν ήταν βαθιά αφοσιωμένη στην κοινότητά της και στην τέχνη της υποκριτικής. Κατανοούσε τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν οι ισπανόφωνοι ηθοποιοί στο Χόλιγουντ και αφιέρωσε τα χρόνια της συνταξιοδότησής της στην εκπαίδευση, καθοδηγώντας νέους ηθοποιούς στο UCLA. Γκούπι Γκόλντμπεργκ ως Όντο Μέι Μπράουν. Η Γκούπι Γκόλντμπεργκ, γεννημένη στις 13 Νοεμβρίου 1955 στη Νέα Υόρκη, είναι μια από τις θρυλικές ηθοποιούς του Χόλιγουντ με μια καριέρα γεμάτη επιτυχίες και σπαρακτικές ιστορίες. Το 1990, σε ηλικία 34 ετών, η Goldberg έκανε μια σημαντική ανακάλυψη στην καριέρα της με τον ρόλο της Όντο Μέι Μπράουν, ενός ασυνήθιστου αλλά βαθιά συναισθηματικού medium στην ταινία Ghost 1990. Αυτός ο ρόλος της χάρισε το Όσκαρ δεύτερου γυναικείου ρόλου, καθιστώντας την πρώτη μαύρη ηθοποιός που κέρδισε σε αυτή την κατηγορία. Ο ρόλος όχι μόνο κέρδισε τις καρδιές του κοινού, αλλά έκανε και την Goldberg ένα είδωλο στη βιομηχανία του κινηματογράφου. Ωστόσο, λίγοι γνωρίζουν ότι πίσω από τη λάμψη κρυβόταν μια ζωή γεμάτη αγώνες. Η Goldberg πέρασε από 3 αποτυχημένους γάμους και πολυάριθμες ταραχώδεις σχέσεις. Τα συναισθηματικά της τραύματα βάθυναν καθώς πάλευε με τον εθισμό στα ναρκωτικά, ένα πρόβλημα που την στοίχιωνε για πολύ καιρό. Η Goldberg έχει παραδεχτεί ανοιχτά ότι ήταν εθισμένη στην ηρωίνη και τη μαριχουάνα. Η Γκούπι Goldberg παραλίγο να μην πάρει τον ρόλο της Όντα Μέι Μπράουν. Τα στελέχη του στούντιο δίσταζαν, λαμβάνοντας υπόψη και άλλες αστέρες όπως η Τίνα Τέρνερ και η Όπρα Γουίνφρεϊ. Ο Πάτρικ Σουέιζι αρνήθηκε κατηγορηματικά να πρωταγωνιστήσει στην ταινία, εκτός αν η Γκούπι είχε επιλεγεί. Ήταν μεγάλος θαυμαστής των μονολόγων της στο Broadway και πίστευε ότι ο κωμικός συγχρονισμός της ήταν το κλειδί για την εξισορρόπηση της τραγωδίας της ταινίας. Όταν τελικά έκαναν μια δοκιμασία μαζί, η χημεία ήταν άμεση. Η Γκούπι αργότερα απέδωσε στη Σουέιζι τη νίκη στο Όσκαρ, λέγοντας «Νίκησα λόγω του Πάτρικ». Η ερμηνεία της έδωσε την πιο αξιομνημόνευτη ατάκα της ταινίας «Μόλι είσαι σε κίνδυνο, κορίτσι», η οποία έκτοτε έχει μπει στο παγκόσμιο λεξιλόγιο της pop κουλτούρας. Εκτός από το Ghost, η Γκούπι πέτυχε το σπάνιο και αναγνωρισμένου κύρους καθεστώς EGOT, κερδίζοντας Emmy, Grammy, Oscar και Tony. Ένα κατόρθωμα που λίγοι καλλιτέχνες στην ιστορία έχουν πετύχει, εδραιώνοντας την ευελιξία της ως κωμικός, ηθοποιός και παρουσιάστρια.